Φίλες και φίλοι, κατερχόμαστε στις εκλογές γιατί πιστεύουμε ότι ο τόπος μας αξίζει στην Ευρώπη να μην δαχτυλοδείχνεται σαν κράτος πειρατικό. Αυτό μας κατάντησαν τα κόμματά μας. Κάτι σαν Σομαλία της Μεσογείου. Πέρασε η εποχή που λέγαμε η Κυπριακή Δημοκρατία είναι πολύ νέα και ακόμα μαθαίνουμε. Δυστυχώς, οι κύριοι των κομμάτων έμαθαν από διάφορες θέσεις πώς να πλουτίζουν σαν ιδιώτες και σαν πολιτιακοί άρχοντες να φτωχαίνουν το κράτος. Πίσω τους αφήνουν συντρίμμια. Διαχειρίστηκαν επιπόλαια και αδέξια το εθνικό μας θέμα. Οδήγησαν το Κυπριακό από εισβολή και κατοχή που είναι να θεωρείται υπόθεση καταπίεσης των φτωχών Τουρκοκυπρίων, όπως τους αποκαλούν ακόμα και οι εταίροι μας στην Ευρώπη. Φίλες και φίλοι, η υπόθεση Κύπρος είναι πολύ σοβαρή και να συνεχίσουμε να την αφήνουμε στα χέρια ανθρώπων που έχουν κάνει επάγγελμά τους στην πολιτική. Τώρα ζητούμε από εσάς με την ψήφο σας να δείξετε ότι σας έκλεψαν τα λεφτά σας, αλλά δεν μπορούν να σας κλέψουν την αξιοπρέπειά σας. Σας έκλεψαν τα όνειρα των παιδιών σας, αλλά δεν μπορούν να κλέψουν την ελευθερία σας. Φίλες και φίλοι, τα κόμματα είναι διεφθαρμένα. Αυτά μας έφεραν την κρίση. Αυτά μας έφεραν και την Τρόικα. Τα κόμματα με την διαφθορά κατέστησαν την Κύπρο μας αναξιόπιστη. Η απάντησή μας μπορεί να ακουστεί τώρα στην Ευρώπη. Δεν είμαστε όλοι διεφθαρμένοι και αναξιόπιστοι. Φίλες και φίλοι, διεφθαρμένα κόμματα δεν μπορούν να είναι αξιόπιστοι διεκδικητές στην Ευρώπη. Στις 25 Μαΐου εσείς αποφασίζετε εάν θα επιβραβεύσετε τους καταστροφείς της οικονομίας, τους πρωταθλητές της διαπλοκής και της διαφθοράς ή με την ψήφο σας θα πάρετε την τύχη των παιδιών σας στα χέρια σας. Σας ευχαριστώ πολύ.